Σήμερα 15 Νοεμβρίου και βρισκόμαστε στην κεντρική παραλία της Ρόδου. Θα πίστευε κανείς ότι θα μπορούσε να ήταν έτσι ο καιρός, πολλοί Έλληνες στη θάλασσα? Φαίνεται λίγο απίστευτο. Τι έχετε να μας πείτε σχετικά, Βασίλη? Ξέρεις, απ' τη μία είμαστε τυχεροί ότι είμαστε σε αυτό το ωραίο νησί με αυτό τον καιρό, τον όμορφο και βλέπεις και κόσμο σήμερα, πιο πολύ κόσμο, μάλλον οι περισσότεροι βέβαια δεν δουλεύουν και εκμεταλλευτήκανε τη συγκυρία της ωραίας μέρας που πρέπει να είναι γύρω στους 23 βαθμούς σήμερα Κελσίου. Πιστεύω να συνεχίσει να πάει, από ό,τι είπε η μετεωρολογική υπηρεσία, μέχρι τις 22 να τη χαρούμε τη Ρόδο. Και είναι αυτά τα καλά, παρόλο που είμαστε σε ύφεση, σε μια κατάσταση άσχημη για όλη την Ελλάδα, τουλάχιστον χαιρόμαστε αυτό που μας δίνει το νησί. Δηλαδή καλό καιρό, ποιότητα, αυτή είναι η ποιότητα η λεγόμενη ζωής. Πώς τη βλέπετε τη Ρόδο σήμερα? Παράδεισο. Γενικά η Ρόδος είναι παράδεισο. Τουρισμό θα μπορούσαμε να είχαμε τώρα? Θα μπορούσαμε, και αν δεν έχουμε, να απολαμβάνουμε μόνοι μας. Αυτό ήτανε. Καλό. Καλό.